Τους ακούς συνέχεια στο barbecue, αλλά δεν έχεις ιδέα τι σημαίνουν. Ώρα να μάθεις τους 10 πιο δημοφιλούς barbecue όρους σε 60 δευτερόλεπτα. Indirect heat. Είναι η έμεση θερμότητα. Direct heat. Το ακριβές αντίστροφο, η άμεση θερμότητα. Sear. Είναι η θωράκιση στο κρέας. Resting. Πολύ σημαντικό, η ξεκούραση. Basting. Είναι το άλυμα με μια μαρινάδα στο τελείωμα. Bark. Η τραγανή κρούστα που δημιουργείται στο καπνισμένο κρέας. Glaze. Γυαλιστερό τελείωμα με σάλτσα με ζάχαρα στο τέλος πάντα του ψησίματος. Smoking ring. Είναι το ροζ δαχτυλίδι κάτω από την κρούστα, σημάδι ότι έχουμε κάνει καλά τη δουλειά του καπνίσματος. Stove. Στάση της θερμοκρασίας στο αργό ψήσιμο, όπου η θερμοκρασία φαίνεται να μην ανεβαίνει πλέον. Texas crunch. Για να το αντιμετωπίσουμε, τυλίγουμε το κρέας με αλουμινόχαρτο για να ξεπεραστεί αυτό το στόλ. Εσύ γνώριζες όλους αυτούς τους όρους? Γράψτε μας στα σχόλια αν ήξερες κάποιον από αυτούς ή αν έχεις άλλους barbecue όρους, τους οποίους θέλεις να προσθέσουμε.